Επίθεση δέχθηκε ο επικεφαλής για την Κορέα και την Ιαπωνία της Βρετανικών Συμφερόντων Πολυεθνικής Ρέκιτ Μπέκιντζερ. Το κλίμα ήταν τεταμένο στη συνέντευξη που παραχώρησε στη Σεούλ ο Ατά Σαφντάρ. Κατά τη διάρκεια της, ο Σαφντάρ ζήτησε για πρώτη φορά συγγνώμη μετά από 5 χρόνια για 92 θανάτους αλλά και για εκατοντάδες κρούσματα σοβαρών αναπνευστικών παθήσεων από συσκευή της εταιρείας. Η συσκευή υποτίθεται πως βελτίωνε την ποιότητα του αέρα σε εσωτερικούς χώρους. Η υπόθεση έχει προκαλέσει σοβαρές αντιδράσεις. Δεν αποδεχόμαστε τη συγγνώμη της εταιρείας. Το μποϊκοτάζ εναντίον των προϊόντων της έχει εξαπλωθεί στην κοινωνία της Νότιας Κορέας και κρίνουμε ότι η συγγνώμη δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένα μέσο για την αποτροπή του, λέει ένας διαδηλωτής έξω από το γραφείο των εισαγγελικών αρχών. Οι εισαγγελείς διενεργούν έρευνα για τυχόν εγκληματικές ευθύνες της εταιρείας. Κυβερνητικός αξιωματούχος έχει δηλώσει πως το συγκεκριμένο προϊόν πουλήθηκε μόνο στη Νότια Κορέα.